Γήπεδα σκοπευτηρίου πύληνου στόχου απέκτησε ο Δήμος Ερημάνθου. Κάτι καινούριο στην περιοχή μας, δημιουργήθηκε ανοιχτό σκοπευτήριο. Είχαμε ένα αθλητικό χώρο στην κοινότητα Φαρών, ο οποίος ήταν εγκατελειμμένος, όμως γρήγορα και σε συνεργασία με το σκοπευτικό όμιλο και το κινητικό σύλλογο, κάναμε τα πρώτα αλλά πολύ ουσιαστικά βήματα και έχουν δημιουργηθεί λοιπόν δύο στίβη για ολυμπιακά αθλήματα, το Sporting και το Skip. Και πραγματικά είναι ένα πρώτο πολύ σημαντικό βήμα η περιοχή μας να αποκτήσει ανοιχτό σκοπευτήριο. Πρόκειται για μια έκταση 12.562 τετραγωνικών μέτρων, η οποία παραχωρήθηκε ως προς τη χρήση της, προκειμένου να εξυπηρετηθεί ο σκοπός του αθλητικού σωματείου που αφορά στη διάδοση και ανάπτυξη του Ολυμπιακού Αθλήματος της Σκοποβολής, καθώς και στη συστηματική καλλιέργεια και ανάπτυξη των δυνατοτήτων των αθλητών για τη συμμετοχή τους σε αθλητικούς αγώνες, αλλά και την διενέργεια αυτών στην αθλητική εγκατάσταση που θα κατασκευαστεί. Εδώ υπάρχουν άνθρωποι που δούλεψαν, που εργάστηκαν. Έχουν γίνει, όπως είπα, σημαντικά βήματα. Απαιτούνται και άλλα βεβαίως. Χρειάζεται ο χώρος να μεγαλώσει κι άλλο. Θα προσπαθήσουμε και διεκδικούμε χώρο από το δασαρχείο προκειμένου να δημιουργηθεί και τρίτο στίβος. Ταυτόχρονα υπάρχουν και άλλες εργασίες που πρέπει να γίνουν. Θα ζητήσουμε και ζητάμε τη βοήθεια και της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας αλλά και του Υπουργείου, προκειμένου κάποια στιγμή αυτός ο χώρος, αυτό το ανοιχτό σκοπευτήριο να γίνει κάτι πολύ σημαντικό για την περιοχή μας. Ακόμη θα γίνουν εργασίες ανακαίνησης του χώρου των αποδυτηρίων, ενώ θα διαμορφωθεί και θα αναβαθμιστεί με δεντροφυτεύσεις και ο περιβάλλον χώρος, στον οποίο θα δημιουργηθεί και πάρκινγκ. Ξέρετε ότι θα μου πείτε το κίνητρο για όλα αυτά, πέραν από τους ανθρώπους που ασχολούνται με τα συγκεκριμένα αθλήματα. Υπάρχει ανάγκη οι νέοι άνθρωποι που χρησιμοποιούν όπλα να τη χάνουν ουσιαστικής εκπαίδευσης και να χρησιμοποιούν τα όπλα με ασφάλεια χωρίς να θέτουν σε κίνδυνο ούτε τους εαυτούς τους ούτε τους άλλους ανθρώπους. Να σημειωθεί πως η συνολική διάρκεια της παραχώρησης του ακινήτου είναι 8 ετής και θα ολοκληρωθεί σε 3 χρονικά στάδια στόχους.